Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο Digital Plus One. Είμαι ο Θωμάς και σήμερα θα κάνω reaction το βίντεο του Deadpool 3 που βγήκε πριν 40 λεπτά πλέον, κάπου εκεί. Πάμε να δούμε λοιπόν τι παίζει αυτή τη φορά και κατά τη διάρκεια θα τα λέμε, αλλά και μετά. Oh, update. It's been a challenging few years, Yes, good. but I'm happy. That is because of each and every one of you. I am the luckiest man alive. Πράγματι. Make a wish, buddy. Καλώς τα παιδιά. We will. Ναι. Who's asking? Is that supposed to be scary? Ναι. Pegging isn't new for me, friendo, but it is for Disney. Όχι, εδώ πέρα. Miss Wilson, Καλώς το. soiled yourself. Γεια σας. Conscious. I was unconscious. Who are you? Ο νέος μου εργοδότης. Wait. You are special. This is your chance to be a hero among heroes. Νέος του κι άλλο. I smell what you're stepping in, Sensei. Αμάν, The αμάν. cinematic universe is about to change forever. I'm the Messiah. I am Marvel Jesus. Αμάν. Και σπαγκάτο. Πάμε. Πάμε. Δώσ' του. Όπα. Έφερε στην πρώτη ταινία. Η παλιά η αγάπη, η μοναδική. Don't just stand there, you ape. Give me a hand up. Ακριβώς αυτό. I'm actually okay, thank you very much. Πάμε. Αργεί βέβαια, αλλά οκ. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Μισό λεπτό. Πρώτα απ' όλα, teaser trailer 2,5 λεπτά του μας. Πάρα πολύ. Μετά, γίνεται ο κακός χαμός, έτσι. Πάλι οι πρωταγωνιστές, Wolverine στο τέλος. Επίσης και διαρρεύσει αυτό από πίσω που έπεσε κάποια στιγμή, που το χτυπήσα και έπεσε προς τα πίσω το λογότυπο της φως. Προφανώς ξέρουν ότι έχει διαρρεύσει υλικό, οπότε ή το έφτασε να διαρρεύσει, οπότε σου λέει μία, ας σου δώσουμε 2,5 λεπτά, να σου δώσουμε λίγο υλικό, δώσ' το πράγμα. Εκεί πέρα να χορτάσεις, ξέρω εγώ. Το μόνο κακό που βλέπω αυτή τη στιγμή είναι ότι πάει Ιούλιο. Πραγματικά μέχρι τότε πώς ας πούμε. Λοιπόν, αυτά. Θέλετε να σχολιάσω από κάτω, εννοείται. Νομίζω, ένα τελευταίο, νομίζω ότι είδα τον Dr. Doom από Fantastic Four ή ήταν η ιδέα μου, νομίζω κάτι τέτοιο. Πες χαμός, πες να γίνει ο κακός χαμός εκεί πέρα, και εννοείται ότι Disney είναι, θα έχει το πράγμα μέσα, θα έχει πολύ αστρά. Θα σας μιλήσω με τα άλλα δύο, θα είναι το πρώτο και το δεύτερο μαζί και άλλο τόσο. Λοιπόν, αυτά, θα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.